άμα πες το κινητό θα είμαι πολύ μαλάκας. Θα είσαι πολύ μαλάκας, όντως. Αγλαία, βγες έξω. Α, μπράβο. Μαλάκα μου χαλάς το πλάνο. Αγλαία. Έλα ρε Αγλαία να τρέχετε και οι δύο μαζί. Η Αγλαία είναι βλαμμένη. Άρα ιδανική γυναίκα για το Βρασίδα. Νάτι, έλα, μην βγήκανε και τα δύο τώρα. Οπ, πάρτα. Την καβάλισε. Τι κάνει άντρας για λίγο φαγητό. Και πριν 2 ώρες φάγανε εδώ μεταξύ τα δύο. Βγάλτε εδώ πέρα. Μαλάκα, αυτό είναι απίστευτο όμως, Τέλος.